Παιδιά! Ναι, παιδιά, πέστε μας τα καρτά. Τα κατουρούσε! Όχι ρε, περίμενε μαλάκα, θα νιώσω. Άκουσε παιδιά! Ναι. Έλα ρε μαλάκα κι εσύ, έλα ρε μαλάκα κι εσύ. Πάει ρε ο βλάχος. Βλάκα, θα πας στην Αθήνα. Εκεί δεν θα βρεις λάδι, θα βρεις έτσι, θα βρεις γυναίκες. Πάει ο βλάχος στο πάνω. Ωραίο παιδί, με τώρα. Όπου δεις λέει το τάκι, θα του κάνεις. Γεια μας. Γεια μας. Πάει το παλικάρι, όπως περνάει αυτά εκεί γύρω στο πλαστουργείο πάνω κάτω. Πες μου ότι πήγε σαν νεκρό. Βλέπει κόσμο που περνογένει, πάει για τους και κάθε. Και με το τραγούδι αυτό θα κλείσω άλλο ένα. Περνάει μια γυναίκα με ένα απογάδιο, και του λέει κύριε, θα τον εξαναστήσετε. Όχι, να πόσο ήθελα να ρίξω ένα φύγο. Και έπεσε και δύο άνθρωποι. Μια πολύ σύντομη αλλά απαραίτητη διαφημιστική σφήνα και θα επιστρέψω. Παλιά, αυτά είναι πολύ παλιά. Που φύγετε. Τα καινούργια είναι πιο σύμφωνα, καταλαβαίνεις. Ήταν ένας φορτωμένος. Από μαλάκα, να μαθαίνεις και κανένα καινούργιο. Τις μαλακές που εσύ. Ήταν ένας φορτωμένος. Είχε και ένα αράπη και θα ήμουν στην γυναίκα του. Και του έκανε άρα. Άσε αυτό το ονομάσαι. Ρε μάλλον μαλάκα. Ποιον ονομάσαι. Έτσι που να είναι βίνα, δεν είναι. Δεν τα λες το μιλάμε. Και το ξέρεις αυτό ρε κομπάνε. Εγώ δεν το πάνε το μαλάκα. Θα σε στείλω στο Κηφισό να δείξεις το πηγάδι. Για πες εσύ. Έτσι ρε που να το ξέρω. Τι κάνεις ο μαύρος. Κοριτσάκι μου. Έλα ρε μαλάκα, θα με φύγεις. Έλα ρε με τη μαλακιά μου που μου φάρει. Έλα ρε μαλάκα.